Κι εγώ. Κοίταξε τι όμορφα λουλούδια είναι αυτά που έχει φτιάξει ο Κωνσταντής. Τα βλέπω και τα χαρώνω. Λοιπόν, τι να πω για αυτή την εβδομάδα και τι δεν έχει αυτή η εβδομάδα. Καλά. Και τι δεν έχει. Από όλα τα καλά. Από όλα τα καλά έχει. Λοιπόν, πρώτον, έχει μία νέα σελήνη. Σήμερα η σελήνη είναι στον Ταύρο. Ό,τι κάνουμε σήμερα μπορεί να έχει διάρκεια. Είναι πολύ σημαντικό και πολύ καλό. Μεθαύριο την Τετάρτη έχουμε νέα σελήνη στους διδύμους. Λοιπόν, τελειώνει το κάπνισμα. Για προσπαθήστε να σταματήσετε το κάπνισμα, γιατί είναι μια πολύ καλή νέα σελήνη. Νέα σελήνη σημαίνει κάνω νέα ξεκινήματα. Στους διδύμους είναι η επικοινωνία, επειδή όμως είναι και οι πνεύμονες, μπορείτε να κάνετε μια προσπάθεια να κόψετε το τσιγάρο ή να το ελαττώσετε τουλάχιστον. Μέχρι τότε τα πράγματα είναι καλά. Αμέσως μετά η Αφροδίτη περνάει στο λιοντάρι. Είναι μια πολύ ωραία Αφροδίτη η οποία θέλει να μας κάνει να χαρούμε, να διασκεδάσουμε μεν. Αλλά την πρώτη εκείνη μέρα συγκρούεται με τον ουρανό, όπου είναι πολύ πιθανό να σπάσουν συνεργασίες, να σπάσουν σχέσεις, ακόμα και χωρισμοί, γι' αυτό μην βιάζεστε. Ενώ στη συνέχεια έχουμε και άλλα πολλά τα οποία θα σας τα πούμε, τα οποία είναι αρκετά καλά. Προσπαθήστε λοιπόν να επωφεληθείτε. Έτσι λοιπόν για εσάς κρυούς σήμερα είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα για να προωθήσετε οικονομικά. Με τη νέα αυτή σελήνη η οποία αρχίζει αρκετές μέρες πριν και αρκετές μέρες μετά, μπορείτε να δείτε φίλους οι οποίοι μπορεί να είναι πολύ κοντά σας, να προωθήσουν και ένα θέμα ακόμα εργασίας. Ειδικά αν είστε γεννημένοι τις τελευταίες μέρες, είστε σε μια πολύ καλή φάση σε αυτό το τομέα, ενώ στα οικογενειακά μπορεί να πρέπει να γίνουν κάποια έξοδα τα οποία σας απασχολούν. Αν είστε γεννημένοι πρώτη-πρώτη μέρα, 14 του μηνός που η Αφροδίτη περνάει στο λιοντάρι, για σας είναι μια πολύ ωραία μέρα για τη συναισθηματική σας ζωή, η οποία όμως μπορεί να προσκρούει κάπου. Δηλαδή μπορεί μια σχέση, μια συνεργασία, είτε λόγω οικονομικών ή άλλων θεμάτων, ενώ θα είναι μια μέρα προσέγγισης, να μην πάει πολύ καλά. Προσπαθήστε λοιπόν να ρυθμίσετε τις καταστάσεις έτσι ώστε να είναι επωφελία σας. Φίλοι μπορεί να σας βοηθήσουν. Για τους ταύρους μας, εσείς που είστε γεννημένοι πρώτη-πρώτη μέρα, να ξέρετε ότι η Πέμπτη είναι μια μέρα καθοριστική που μπορεί να δημιουργήσει κάποια τραύματα σε οικογενειακό επίπεδο ή σε επίπεδο σχέσεων και συνεργασιών. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα. Εσείς που είστε γεννημένοι τελευταίες μέρες μπορείτε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα σημαντικό. Νέο ξεκίνημα στα οικονομικά, ενώ των τελευταίων ημερών, το τρίτο δεκαήμερο είναι πολύ ωφελημένο. Μπορεί να κάνετε μικρά ταξιδάκια με αγαπημένα πρόσωπα ή να έχετε νέες γνωριμίες, οι οποίες θα είναι πολύ πολύ σημαντικές. Αν είστε γεννημένοι τέλος Απριλίου, κρυολογήματα, μικροατυχήματα και εντάσεις με πρόσωπα κύρους δεν λείπουν. Ο Άρης είναι ακόμα εκεί στον επαγγελματικό σας χώρο και σας δημιουργεί κκάποιες εντάσεις. Για τους διδύμους, μυστικές επαφές και συμφωνίες μπορεί να έχετε σήμερα. Η νέα σελήνη μιλάει για ένα νέο ξεκίνημα το οποίο έχει σχέση τόσο με την οικογενειακή όσο με την επαγγελματική σας ζωή. Τώρα είστε σε μια φάση δράσης. Πολλά πράγματα θα κάνετε αν είστε γεννημένοι τον Μάιο. 13 του μηνός, εσείς που είστε γεννημένοι τελευταία μέρα, θα έχετε μία συνάντηση, μία είδηση η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και η οποία μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας, γι' αυτό επωφεληθείτε. Ενώ όπως είπαμε του Μαΐου, τώρα προσπαθήστε να ρυθμίσετε υποθέσεις οι οποίες είναι σημαντικές και εξαρτάται από τη δική σας ενέργεια. Για τους καρκίνους μας σήμερα είναι μια πολύ ωραία μέρα για να αφήσετε φίλους να σας βοηθήσουν, να σας προστατεύσουν ή γενικά να έχετε μια επαφή η οποία θα είναι πάρα πολύ σημαντική. Αν είστε πρώτη-πρώτη μέρα την Τετάρτη θα έχετε μια απρόβλεπτη συνάντηση, μια απρόβλεπτη αλλαγή. Η νέα σελήνη όμως μιλάει για νέα ξεκινήματα τα οποία δεν πρέπει να κοινολογήσετε ή κάτι τέτοιο. Θυμηθείτε ότι πρέπει να προωθήσετε ένα οικονομικό θέμα το οποίο είναι σημαντικό. Αυτή η νέα σελήνη η οποία γίνεται στους διδύμους μπορεί να σημαίνει και μία μυστική επαφή ή συμφωνία επαγγελματικού χαρακτήρα την οποία δεν πρέπει να κοινολογήσετε ακόμη.
Λιονταράκια της πρώτης μέρας, υπάρχουν εξελίξεις. Ο ουρανός παραμένει στο ζώδιό σας. Θέλω να κάνω μία παρένθεση και να πω ότι τον περασμένο μήνα έλεγα ότι παιδιά 15 Μαΐου κάτι πρόκειται να γίνει κτλ. Και ό,τι γίνεται 15 Μαΐου θα έχει εξελίξεις και μάλιστα μέχρι τον Ιούλιο. Το πρώτο που θυμάμαι αυτή τη στιγμή είναι ο κύριος Τραμπ στη Σκακέρα. Την πολιτική έκανε μία κίνηση, η οποία όπως βλέπουμε συνεχίζει με τις επιπτώσεις που βλέπουμε και θα δούμε. Επανέρχομαι λοιπόν σε εσάς τα λιοντάρια της πρώτης μέρας, γιατί τότε γύρω στις 15 Μαΐου μπορεί να είχατε μια απόφαση, μια ένταση. Τώρα την Πέμπτη, που η Αφροδίτη περνάει στο ζώδιό σας, μπορεί να γίνει κάτι απρόβλεπτο. Αλλά αυτό το απρόβλεπτο, επειδή είστε επαναστατημένοι κι εσείς, μπορεί να κάνει ένα κρακ. Γι' αυτό προσέχετε, είναι καλύτερες αυτές οι μέρες. Με τη νέα σελήνη είναι πολύ καλή για να δείτε φίλους, να προωθήσετε σχέδια, να έχετε νέες καταστάσεις να ξεκινήσετε. Η νέα σελήνη δεν κρατάει μόνο την ημέρα της νέας σελήνης, αλλά και τις επόμενες. Και πάλι θέλω να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι αυτό το μήνα, το επόμενο τεύχος που θα κυκλοφορήσει του Ιουλίου, έγινε μια έρευνα για το χρηματιστήριο, την οποία τη γράφω, και σε πολλά πανεπιστήμια έγιναν έρευνες που έδειχναν ότι τα χρηματιστήρια ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν ανάλογα με τη νέα σελήνη και την πανσέλινο. Θα το έχω στο επόμενο τεύχος και θα είναι πάρα πολύ σημαντικό να το διαβάσετε. Λοιπόν, λιονταράκια μου, νέα σελήνη πολύ καλή, κάνετε νέα ξεκινήματα αν είστε γεννημένοι το δεύτερο και τρίτο δεκαήμερο ή των πρώτων ημερών. Προσέχετε με τον ουρανό και τον Άρη απέναντί σας, δημιουργούνται κάποιες εντάσεις, ενώ σήμερα ένα επαγγελματικό θέμα μπορεί να είναι σημαντικό. Η Παρθένη μας των πρώτων ημερών αποκλείεται να έρθει η Τρίτη Τετάρτη και να μην έχετε μία είδηση η οποία θα είναι πολύ καλή, μία αλλαγή η οποία είναι πολύ καλή, εξαιρετική μπορώ να πω. Η Νέα Σελήνη μιλάει για επαγγελματικά θέματα τα οποία θα προσπαθήσετε, αρκεί να προσέχετε λίγο, ενώ η νέα θέση της Αφροδίτης μιλάει για μυστικές σχέσεις ή μυστικές συνεργασίες, θα τα ξαναπούμε όμως. Για τους ζυγούς